Ακούμε συχνά για τη μείωση του πληθυσμού εξαιτίας της υπογεννητικότητας, αλλά σπανιότερα αναφέρεται μία από τις αιτίες αυτού του φαινομένου, δηλαδή η πρωτόφαντη κρίση που περνάει ο θεσμός του γάμου στη χώρα μας. Όλοι μας έχουμε πολλά παραδείγματα από το οικογενειακό και φιλικό μας περιβάλλον. Γνωστούς που είτε δεν έχουν συνάψει γάμο παρά τη συμβίωσή τους με το έτερο νήμιση, είτε έχουν πάρει διαζύγιο. Πιστεύω πως δεν θα πρέπει πλέον να αγνοούμε αυτό το τόσο σοβαρό ζήτημα, ακόμη και αν δεν μας αφορά άμεσα. Θέτω λοιπόν τα εξής ερωτήματα. Είναι όμως ο γάμος τόσο σημαντικός, ή μήπως δεν αλλάζει τίποτε εάν το ζεύγος ζει χωρίς να συνάψει γάμο? Και αν είναι σημαντικός, πόσο μεγάλο είναι όντως το πρόβλημα, ποιες είναι οι αιτίες του και τέλος, ποιες οι επιπτώσεις του στο άτομο και στην κοινωνία? Το θέμα είναι πραγματικά τεράστιο, αλλά θα προσπαθήσω να το συμπτύξω σε λίγα λεπτά. Η σπουδαιότητα του γάμου δεν είναι στις μέρες μας αποδεκτή από όλους, οπότε για να έχει νόημα το πρόβλημα που παραθέτω στο παρόν πόνημα, θα χρειαστεί πρώτα να την αποδείξω. Ακολουθήστε τον συλλογισμό μου και αν σας πείσω, καλώς. Οι άντρες και οι γυναίκες από τα αρχαία χρόνια μέχρι τις ημέρες μας δημιουργούν σχέσεις μεταξύ τους. Ο σκοπός αυτής της ενώσεως είναι η τεκνοποίηση και σκοπός αυτής η διαιώνιση του είδους. Παρατηρείται επίσης το φαινόμενο να μην διαλύονται οι σχέσεις με την γέννηση των τέκνων ή με το που μεγαλώσουν και αρχίσουν τη δική τους ζωή. Οπότε, εύλογα, καταλήγουμε στο συμπέρασμα πως έτσι καλύπτονται και άλλες ανάγκες του ζεύγους. Δηλαδή, ο Θεός, η φύση, αν θέλετε, έκαμε τα πράγματα με τέτοιον τρόπο ώστε να μεγιστοποιεί τις πιθανότητες του ζεύγους να παραμένει μαζί. Κάποια από τα ωφέλη των σταθερών σχέσεων είναι πως έτσι επιτυγχάνεται κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο ο καταμερισμός των εργασιών εκείνων που είναι απαραίτητες για την επιβίωση. Μία έγκυος γυναίκα θα δυσκολεύεται να κυνηγήσει για να φέρει τροφή στην οικία, ενώ ένας άντρας μπορεί να μην είχε την αναγκαία υπομονή να ξεμπλέξει και να πλέξει τις ίνες μαλλιού για να φτιάξει ζεστά ρούχα για τον χειμώνα. Επίσης, ίσως ένα από τα πιο σημαντικά αγαθά που κερδίζουν και οι δύο όταν επιδιώκουν να κρατούν την ευρυθμία στη σχέση τους είναι η ανάπτυξη βαθέων δεσμών και η συντροφικότητα. Είμαστε κοινωνικά όντα και το να μοιραζόμαστε τη ζωή μας με κάποιον άλλον μπορεί να είναι πηγή μεγάλης ευτυχίας, ο ένας να στηρίζει τον άλλον για την αντιμετώπιση κάθε δυσκολίας της ζωής. Συνεπώς, αυτό βοηθάει τα άτομα να ανταπεξέρχονται καλύτερα στο άγχος και τις κακουχίες, πράγμα που έχει πολλά ωφέλη και για την υγεία. Πολυάριθμες μελέτες έχουν δείξει πως οι άνθρωποι σε σταθερές μακροχρόνιες σχέσεις τείνουν να είναι πιο υγιείς και να ζουν περισσότερο από τους ελεύθερους ή άγαμους. Ένα ακόμη τεράστιο όφελος είναι η προσωπική βελτίωση που επέρχεται από μια δέσμευση τέτοιου είδους. Μαθαίνουμε να συμβιβαζόμαστε, να επικοινωνούμε αποτελεσματικά, να επιλύουμε προβλήματα και να συμπονάμε, και όλα αυτά είναι πολύτιμες δεξιότητες ζωής. Και τέλος, το να γνωρίζουμε πως υπάρχει ένας άλλος άνθρωπος διαθέσιμος για εμάς, στον οποίο μπορούμε να βασιστούμε όταν υπάρχει ανάγκη, μας παρέχει ένα αίσθημα ασφάλειας, είτε συναισθηματικής, είτε οικονομικής, είτε κοινωνικής. Να σημειωθεί βεβαίως πως δεν χαίρουν όλες οι σχέσεις όλα τα προαναφερθέντα ωφέλη. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που τα καθορίζουν, όπως η δυναμική της σχέσεως και τα άτομα που εμπλέκονται σε αυτήν. Όπως γίνεται κατανοητό από την πολύ σύντομη ανάλυση που έκανα, αυτού του είδους η σχέση είναι πολύπλοκη. Επηρεάζει τις ζωές και των δύο σε όλα τα επίπεδα και αποτελεί ταυτοχρόνως μια μεγάλη επένδυση χρόνου, ενέργειας και υλικών αγαθών. Για να ευδοκιμήσει, χρειάζεται ένα σταθερό και κατάλληλο περιβάλλον, όπου οι συναισθηματικοί δεσμοί με το πέρασμα του χρόνου να δοκιμάζονται και να δυναμώνουν, καθιστώντας ακόμα πιο δυνατή την οικογενειακή δομή. Όσο πιο πολύ διαρκέσει όλο αυτό, με ομαλό φυσικά τρόπο, τόσο περισσότερο θα ωφελήσει το ζεύγος αλλά και την κοινωνία. Ο γάμος λοιπόν βοηθάει σε αυτό, στο να διαρκέσει οι σχέσεις και άρα όλα τα ωφέλη που προαναφέρθηκαν. Και πώς το ξέρουμε αυτό? Πολλές έρευνες σε διάφορες χώρες, όπως για παράδειγμα αυτή του Ολλανδού κοινωνιολόγου Ντρόγκερς, έχουν επισημάνει πως η απλή συμβίωση διαρκεί πολύ λιγότερο κατά μέσο όρο από τον γάμο. Αλλά δεν χρειάζεται να περιμένουμε τέτοιες έρευνες. Και λογικά να το σκεφτούμε, δεν είναι διόλου τυχαίο το γεγονός πως από όλες τις μορφές σχέσεως ο γάμος είναι τόσο διαδεδομένος και αναγνωρίζεται σε όλες τις χώρες και πάντοτε τύχανε σεβασμού σε όλες τις χρονικές περιόδους, σε αντίθεση με την απλή συμβίωση. Κάτι ήξεραν οι προγονείς μας και σίγουρα δεν θα επιβίωνε ένας θεσμός εάν δεν υπερίσχυε άλλων για το καλό των κοινωνιών. Άλλοι λόγοι που συμβάλλουν στη μεγαλύτερη διάρκεια των γάμων είναι νομίζω το ότι διαλύονται πιο δύσκολα. Δεν αρκεί να μαζέψει τα πράγματά του ένας και να φύγει την ίδια ημέρα μετά από έναν διαπληκτισμό. Εκτός αυτού, είναι επίσημοι και αναγνωρισμένοι από όλο τον κοινωνικό περίγυρο και από το κράτος και ανταλλάσσονται όρκοι δημοσίως. Και ίσως να μην έχει καλή φήμη ένας άνθρωπος που έχει πάρει διαζύγιο πολλές φορές. Φαίνεται αναξιόπιστος. Σε γάμο επίσης συνήθως προχωρούν όσοι είναι έτοιμοι και θέλουν να επενδύσουν όλα αυτά που προαναφέρθηκαν, και οι κοινοί μακροπρόθεσμοι στόχοι όπως τα τέκνα και η αγορά μιας οικίας δένουν το ζεύγος περισσότερο. Τέλος, για την πλειοψηφία, ο γάμος αποτελεί ένα θρησκευτικό μυστήριο που συμβολίζει την αιωνιότητα της ενώσεως του ζεύγους. Εφόσον ξεκαθαρίσαμε τη σημασία του γάμου, πάμε να προσδιορίσουμε το πρόβλημα, το οποίο είναι διτό. Δηλαδή, από τη μία αυξάνονται τα διαζύγια και από την άλλη μειώνονται οι γάμοι.
Σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, αυτό το φαινόμενο παρατηρείται κατά το καθεστώς της μεταπολιτεύσεως και κυρίως μετά το 1980. Δεν είναι όμως το μοναδικό. Σε αυτή την περίοδο παρατηρείται γενικώς μια πολιτισμική και κοινωνική αλλαγή που χαρακτηρίζεται από την κατάπτωση της παιδείας, της γλώσσης και του πολιτισμικού επίπεδου. Αρκεί μια γρήγορη ματιά και να διαπιστώσουμε πως οι γάμοι μειώνονται με ταχύς ρυθμούς. Το 2021 πραγματοποιήθηκαν λιγότεροι από τους μισούς γάμους από ό,τι το 1967. Αυτό έγινε μεν σταδιακά, επιταχύνεται δε. Δηλαδή, ο μέσος όρος των γάμων από το 1955 μέχρι το 1980 είναι περίπου 71.000, ενώ από το 1980 μέχρι το 2021 είναι 56.000. Της πενταετίας 2012 με 2016 είναι 51.500, ενώ της πενταετίας 2017 με 2021 είναι 43.400, δηλαδή μία πτώση κατά 38,7% από ό,τι πριν το 1980. Με άλλα λόγια, από 6 περίπου γάμους ανά 1.000 κατοίκους το 1995 φτάσαμε σε 5 το 2015, δηλαδή μέσα σε 20 μόλις χρόνια, σε 4,5 το 2018 και 3,5 κατά μέσο όρο τα έτη 2021. Από την άλλη και τα διαζύγια αυξάνονται με ταχύς ρυθμούς. Το 1992 εκδόθηκαν περίπου 6.000 διαζύγια, ενώ μια 20ετία αργότερα, το 2012, έφτασαν τα 15.000, δηλαδή 2,5 φορές παραπάνω. Και αυτός ο ρυθμός συνεχίζει να έχει ενωδική πορεία μέχρι ότου έχουμε διαθέσιμα στοιχεία, δηλαδή το 2017. Ο μέσος όρος των λυμμένων γάμων ανά έτος την πενταετία 2013 με 2017 είναι 15.400. Ένα δεδομένο εξίσου ανησυχητικό είναι πως τα περισσότερα διαζύγια εκδίδονται κατά το 7ο έτος γάμου, πράγμα που σημαίνει πως πάρα πολλά ζευγάρια χωρίζουν πριν καν φτάσουν στο σημείο να απολαύσουν τους καρπούς των κόπων τους. Τούτο το πρόβλημα δεν παρατηρείται μονάχα στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον λεγόμενο δυτικό κόσμο. Σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως το 2021 πραγματοποιήθηκαν περίπου 1,7 εκατομμύρια γάμοι και εκδόθηκαν περίπου 700.000 διαζύγια, δηλαδή ένα διαζύγιο για κάθε 2,5 γάμους. Για την καλύτερη σύγκριση με τα ελληνικά δεδομένα, ας το πάρουμε αναλογικά. Δηλαδή το 2021 πραγματοποιήθηκαν 3,9 γάμοι για κάθε 1.000 κατοίκους στις άλλες χώρες και ακριβώς η ίδια αναλογία ισχύει και στην Ελλάδα. Τα διαζύγια είναι στην Ευρώπη 1,7 για κάθε 1.000 κατοίκους το 2021. Στην Ελλάδα έχουμε δεδομένα μέχρι το 2017 και ο μέσος όρος της πενταετίας 2013 με 2017 είναι 1,4 διαζύγια για κάθε 1.000 κατοίκους. Δηλαδή, η κατάσταση στην Ελλάδα ομοιάζει με αυτή των υπολείπων χωρών της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, στις οποίες γενικώς από το 1964 οι γάμοι από 8 ανά 1.000 μειώθηκαν κατά το ίμιση, ενώ τα διαζύγια υπερδιπλασιάστηκαν. Η υψηλή αναλογία γάμων το 2021, δηλαδή 7,4 ανά 1.000 κατοίκους, παρουσιάζεται στην Ουγγαρία. Την τελευταία φορά που στην υπόλοιπη Ευρώπη συλλογικά έγιναν τόσοι γάμοι ήταν πριν περίπου 40 χρόνια. Αξιοπερίεργο είναι επίσης το γεγονός πως οι υποψήφιες προς ένταξη χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν πιο υψηλή αναλογία γάμων από τις χώρες που είναι ήδη μέλη. Αν ψάχνουν τρόπο να την μειώσουν, καλά κάνουν που θέλουν να ενταχθούν. Και τέλος, δυσίων είναι και το γεγονός πως δεν έχουν μειωθεί μόνο στον αριθμό, αλλά έχει αυξηθεί και η ηλικία του πρώτου γάμου σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, κυρίως στην Σουηδία, την Ισπανία και την Ιταλία, η οποία φτάνει μέχρι τα 35 για τις γυναίκες και τα 38 περίπου για τους άνδρες. Στην Ελλάδα, η μέση ηλικία που οι άνδρες συνάπτουν τον πρώτο τους γάμο, το 2020, είναι τα 34, ενώ για τις γυναίκες τα 31 έτη. Όσον αφορά στα διαζύγια, και αυτά έχουν αυξηθεί πάρα πολύ όπως είπαμε. Το 1964 η Ελλάδα και η Κύπρος ήσαν από τις χώρες με την χαμηλότερη αναλογία διαζυγίων ανά 1.000 κατοίκους στην Ευρώπη και παραμένει αμετάβλητη μέχρι το 1970, παρόλο που σχεδόν σε όλες τις άλλες χώρες αυξήθηκε πολύ. Από το 1980 περίπου και έπειτα ακολουθούν την τάση των υπολείπων χωρών. Το ίδιο περίπου παρατηρείται και για τους γάμους. Το 1964 η Ελλάδα ήταν από τις χώρες με την υψηλότερη αναλογία γάμων ανά 1.000 κατοίκους στην Ευρώπη, ενώ τα τελευταία χρόνια έχει μειωθεί δραματικά όπως και στις άλλες χώρες. Τέλος, οι Έλληνες πριν από 50-60 χρόνια είχαν την πρωτιά στις γεννήσεις παιδιών εντός γάμου. Από τα στατιστικά δεδομένα φαίνεται πως οι Έλληνες ακόμα και σήμερα προτιμούν να κάνουν παιδιά εντός γάμου, όμως το ποσοστό των εξώγαμων τέκνων έχει αυξηθεί κατά 15 φορές μέχρι σήμερα. Σε εμάς υπάρχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, όπου το ποσοστό είναι από 25% και πάνω. Ακόμα και σε σχέση με άλλες χώρες του κόσμου, η Ελλάδα έχει χαμηλό ποσοστό εξώγαμων τέκνων. Ο μέσος όρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2018 ήταν 42% και σε πολλά κράτη-μέλη όπως η Σουηδία, η Γαλλία, η Ολλανδία και η Δανία, τα εξώγαμα τέκνα ξεπέρασαν αυτά που γεννήθηκαν εντός γάμου.
Η Ουγγαρία και η Λετονία είναι οι μόνες χώρες στην Ευρώπη που αντιστρέφουν αυτή την τάση. Μήπως οι πολιτικές που ακολουθούν τα κράτη-μέλη οδηγούν σε καταστροφικά μονοπάτια? Πολλά στελέχη του Ευρωκοινοβουλίου ασκούν σκληρή κριτική στον πρωθυπουργό της Ουγγαρίας Ορμπάν, διότι διαφωνεί με τις πολιτικές που εφαρμόζουν. Αλλά εάν κρίνουμε εκ του αποτελέσματος, θα δούμε πως, τουλάχιστον στο ζήτημα που μας απασχολεί, από το 2010 που ο Ορμπάν ασκεί καθήκοντα πρωθυπουργού, έχει αντιστρέψει την κατοφέρεια που μαστίζει τον δυτικό κόσμο και έχει βοηθήσει τις ουγγρικές οικογένειες σε αντίθεση με τους επικριτές του. Γιατί όμως αυξάνονται τα διαζύγια παρόλα τα ωφέλη που μπορεί να προσφέρει ο γάμος? Κάποιοι από τους λόγους που μπορεί εύκολα να υποθέσει κανείς είναι η απιστία, η υπογονιμότης, η σωματική κακοποίηση, τα οικονομικά προβλήματα που φέρνουν προστριβές. Όμως αυτά υπήρχαν και στο παρελθόν, όταν τα διαζύγια ήταν σχεδόν ανύπαρκτα. Είναι προφανές λοιπόν πως πρέπει να ψάξουμε αλλού τις αιτίες. Η δυτή φύση του προβλήματος, δηλαδή η μείωση των γάμων με την παράλληλη αύξηση των διαζυγίων σε τόσο μεγάλο μέρος του πληθυσμού, δείχνει πως συντελείται μια αλλαγή στην ψυχοσύνθεση ολόκληρης της κοινωνίας μας τις τελευταίες δεκαετίες κατά το καθεστώς της μεταπολιτεύσεως. Γενικώς, το παλαιό αντικαθιστάται από το νεωτεριστικό σαν ένα σαρωτικό κύμα που απαιτεί να ομογενοποιήσει τα πάντα στο πέρασμά του. Ως πορός της παγκοσμιοποίησεως, εισβάλλει στις οικίες μας μέσω των τηλεοράσεων, του διαδικτύου, ακόμα και των σχολικών βιβλίων, και για να ευδοκιμήσει, ξεριζώνει οτιδήποτε του αντιστέκεται, όπως τις αξίες, τις παραδόσεις, την ιστορία, την γλώσσα μας. Μας απογυμνώνει δηλαδή πνευματικώς, μας καθιστά ευάλωτους, μας αποβλακώνει, μας δημιουργεί μια ψευδή αίσθηση της πραγματικότητος για να τον δεχθούμε τελικώς. Οι άνθρωποι σήμερα τείνουν προς τον ηθικό μηδενισμό, απορρίπτοντας τις αξίες και τις παραδόσεις των προγενεστέρων που έχουν δοκιμαστεί από τον χρόνο, προς τον κοινωνικό μηδενισμό, αποκηρύσσοντας έτσι και τους κοινωνικούς θεσμούς αιώνων, και προς τον μεταφυσικό μηδενισμό, αρνούμενοι την ύπαρξη του Θεού και του νοήματος στη ζωή. Ο μηδενισμός έχει εξ ορισμού μια καταστροφική κατεύθυνση, και διαλύοντας τα θεμέλια και τον συνθετικό ιστό της κοινωνίας, είναι λογικό να φθήρεται όλο το οικοδόμημα. Η οικογένεια παρουσιάζεται πλέον ως βάρος, ως κάτι το ξεπερασμένο, ενώ στην πραγματικότητα είναι το ζωτικότερο κύτταρο της κοινωνίας μας. Δεν μπορεί να δημιουργηθεί σωστά μια οικογένεια ή να κρατήσει ένας γάμος όταν ο καθένας κοιτάζει το ατομικό του συμφέρον αντί του κοινού ή την καλοπέρασή του. Είναι προφανές πως αυτή η τάση προωθείται συστηματικώς έξωθεν και δεν προέρχεται από την φυσική εξέλιξη και ζύμωση της κοινωνίας, διότι συντελείται πολύ γρήγορα και ακολουθεί παρά φύσιν πορεία, αλλά κυρίως επειδή αυτοί που την προωθούν δεν κρύβονται. Δημιουργείται έτσι το εύλογο ερώτημα: αφού καταστρέψουν την παλαιά κοινωνική δομή, τι σκοπεύουν να κτίσουν στη θέση της? Επιπλέον, η κοινωνία νοσεί και εξαιτίας του άκρατου καταναλωτισμού. Αγοράζουμε το ένα προϊόν μετά το άλλο. Αν κάτι χαλάσει, δεν το επισκευάζουμε πλέον, απλώς το αντικαθιστούμε. Δηλαδή, μαθαίνουμε στην εύκολη λύση, πράγμα που εφαρμόζουμε και στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Αν δεν μας αρέσει κάποιος, δεν επιδιώκουμε να λύσουμε τις διαφορές μας, απλώς τον αλλάζουμε σαν να είναι το αντικείμενο. Πέραν τούτων, ένας άλλος λόγος που συμβάλλει στο πρόβλημα που εξετάζουμε είναι πως οι άνθρωποι εκ φύσεως πράττουν μιμούμενοι άλλους ανθρώπους. Αυτά τα πρόσωπα που μιμούμαστε και γίνονται αντικείμενα του θαυμασμού μας είναι τα πρότυπά μας. Όταν εμπνεόμαστε από σπουδαίους ανθρώπους, τέτοια μπορεί να είναι και τα έργα μας. Ο Αλέξανδρος ο Μέγιστος είχε ως πρότυπό του τον ήρωα Αχιλλέα και μεγαλούργησε. Όταν όμως η ποιότητα των προτύπων μας είναι χαμηλή, χαμηλή θα είναι και η ποιότητα των δικών μας πράξεων και σκέψεων. Δυστυχώς, σήμερα αυτό συμβαίνει κατά κόρον, ειδικά στους νέους, και αντί να έχουν ως πρότυπο τον Σωκράτη που δεν άφησε τη γυναίκα του παρά το χαρακτήρα της, έχουν διαφόρους ηθοποιούς, τραγουδιστές, ποδοσφαιριστές που στην πλειοψηφία τους δεν είναι καλά παραδείγματα προς μίμηση, ειδικά για τη δημιουργία οικογένειας, αφού τα ποσοστά διαζυγίων των διασύμων, ειδικά των γυναικών, είναι πολύ ψηλότερο σε σύγκριση με τον υπόλοιπο πληθυσμό. Για το τέλος, άφησε κατ' εμένα πολύ ενδιαφέρον δεδομένο, δηλαδή πως πολλές μελέτες έχουν δείξει πως οι γυναίκες είναι αυτές που κατά κύριο λόγο αρχίζουν τη διαδικασία του διαζυγίου περίπου 7 στις 10 φορές. Στην Ελλάδα δεν βρήκα αντίστοιχο ρυθμό από τα αρχεία της Ελστάτ. Ο αριθμός όμως μάλλον δεν είναι πολύ διαφορετικός και αυτό το συμπέρασμα το έβγαλα ζητώντας στοιχεία από 3 δικηγόρους της περιοχής μου, οι οποίοι μου επιβεβαίωσαν την παραπάνω αναλογία. Στο παρελθόν, σε μια οικογένεια, η μητρότης και η στήριξη των γυναικών από τους άντρες δεν είναι το επιλογή, αλλά μέρος της ζωής. Ωστόσο, στις μέρες μας, διάφοροι παράγοντες επηρεάζουν τον γυναικείο ψυχισμό και πολλά άρχισαν να αμφισβητούνται και να αλλάζουν, ειδικά με το κίνημα του φεμινισμού κατά το 1960 και έπειτα, που συμπίπτει με την αρχή του κοινωνικού προβλήματος που παρουσιάζεται στο παρόν πόνημα. Όπως θα δείξω, ο φεμινισμός, τουλάχιστον από ένα σημείο εκδηλώσεώς του και μετά, μάλλον έβλαψε την κοινωνία ως σύνολο παρά την ωφέλισε. Όσο πιο φεμινιστικές είναι οι χώρες, τόσο αυξάνονται τα διαζύγια. Για παράδειγμα, η Σουηδία είναι μία από τις χώρες με τη μεγαλύτερη αναλογία διαζυγίων ανά χιλίους κατοίκους στην Ευρώπη και δεν είναι διόλου τυχαίο το ότι είναι ταυτοχρόνως μία από τις πιο φεμινιστικές χώρες του κόσμου, όπου σχεδόν μία στις 2 γυναίκες αυτοπροσδιορίζονται ως φεμινίστριες.
Όσον αφορά στον επαγγελματικό τομέα, άρχισαν να δουλεύουν έξω από την οικία και να κυνηγούν τη δική του σταδιοδρομία. Είναι επίσης γνωστό πως οι γυναίκες προτιμούν ικανούς και εύπορους άνδρες, πράγμα που έχει τη δική του βιολογική εξήγηση. Όσο όμως η σταδιοδρομία των γυναικών καλυτερεύει ενώ των ανδρών παραμένει σταθερή ή μειώνεται, τόσο λιγότεροι άνδρες θα μπορούν να ικανοποιήσουν την επιθυμία των γυναικών να είναι ο σύντροφός τους περισσότερο επιτυχημένος επαγγελματικός από τις ίδιες. Και όντως, οι μελέτες δείχνουν πως στις σχέσεις όπου οι γυναίκες κερδίζουν περισσότερα χρήματα από τους άνδρες, υπάρχει μεγαλύτερη δυσαρέσκεια και για τα δύο φύλλα. Δραματικές αλλαγές στη θέση των γυναικών συνάδουν με αυτόν τον ισχυρισμό. Για παράδειγμα, οι γυναίκες που κερδίζουν σημαντικές πολιτικές εκλογές έχουν διπλάσιες πιθανότητες να χωρίσουν σε σύγκριση με αυτές που χάνουν. Τώρα, αν σε αυτά προσθέσουμε και τον μεγάλο φόρτο εργασίας που αναλαμβάνουν πολλοί άνθρωποι για να καλύψουν τα προστοζήν, θα έχουμε μια πιο πλήρη εικόνα των αιτιών του προβλήματος. Διότι, όχι μόνο δεν έχουν ελεύθερο χρόνο για τον γάμο τους και έτσι πολλά ζευγάρια απομακρύνονται και με τον καιρό αυτή η απομάκρυνση μπορεί να γίνει συναισθηματική, αλλά επιπλέον έχει δειχθεί πως οι γυναίκες που δουλεύουν σε σύγκριση με τις νοικοκυρές έχουν περισσότερο άγχος και κατάθλιψη και είναι λιγότερο ευχαριστημένες και ικανοποιημένες στο γάμο τους. Και αν εξετάσουμε το συνολικό όφελος που έχει για τις οικογένειες η εργασία της γυναικός, θα διαπιστώσουμε πως έχει αρνητικό πρόσημο. Και περισσότερο διαλύονται και μεγαλύτερη δυσαρέσκεια νιώθουν τα μέλη της και όλα αυτά χωρίς μεγαλύτερο εισόδημα. Εκεί που παλαιότερα έφτανε ο μισθός του ανδρός για την συντήρηση της οικογένειας, την αγορά οικείας και άλλων αγαθών, τώρα σε πολλές περιπτώσεις δεν φτάνει ούτε και των δύο μαζί. Δηλαδή, αυξήθηκαν στο διπλάσιο τα εργατικά χέρια, αλλά μειώθηκαν οι μισθοί. Γεγονός πάρα πολύ βολικό για τις μεγάλες πολυεθνικές. Ας δούμε τώρα τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις των διαζυγίων. Κάποιες από τις πιο προφανείς είναι πως τα ωφέλη του γάμου που αναφέρθηκαν προηγουμένως καταργούνται. Εκτός αυτών όμως, ένα διαζύγιο βλάπτει σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις όλα τα εμπλεκόμενα μέλη, προκαλώντας μια προσωρινή μείωση στην ποιότητα της ζωής και βάζοντας κάποιους σε μια καθοδική τροχιά από την οποία μπορεί να μην ανακάμψουν ποτέ πλήρως. Τα παιδιά παθαίνουν συνήθως τη μεγαλύτερη ζημιά. Η επίδραση του διαζυγίου είναι διαφορετική σε κάθε ένα από αυτά και κυμαίνεται από ήπια έως σοβαρή και από βραχυπρόθεσμη έως μακροπρόθεσμη. Είναι δύσκολο, εάν όχι αδύνατο, να προβλεφθεί πώς θα επηρεαστεί ένα συγκεκριμένο παιδί και σε ποιο βαθμό, αλλά είναι δυνατόν να προβλεφθούν οι κοινωνικές επιπτώσεις στο σύνολο της ομάδας των τέκνων των διαζευμένων ζευγαριών και από ό,τι έχουν δείξει κατά καιρούς διάφορες μελέτες είναι πολλές και σοβαρές. Δυστυχώς όμως οι περισσότεροι τις αγνοούν. Το ιδανικό για αυτά είναι να μεγαλώνουν σε ένα περιβάλλον οικογενειακής ταλπορής και με τους δύο γονείς. Και η μητέρα και ο πατέρας λειτουργούν ως πρότυπα, έχοντας συνήθως διαφορετικούς ρόλους και προσεγγίσεις, έτσι ώστε τα παιδιά να επωφελούνται από μια ισορροπημένη ανατροφή με την παρουσία και των δύο. Οι μητέρες δηλαδή τείνουν να αναλαμβάνουν το κομμάτι της φροντίδας και της συναισθηματικής υποστηρίξεως, ενώ οι πατέρες μπορεί να εστιάζουν περισσότερο στην πειθαρχία, την ασφάλεια και την επίλυση προβλημάτων. Όταν όμως αυτό δεν είναι δυνατό, μπορεί να αναπτύξουν ένα σωρό θέματα. Αναφορικά με τον εσωτερικό τους κόσμο, λοιπόν, τα συμπεριφορικά, συναισθηματικά και ψυχολογικά προβλήματα είναι συχνά. Με το διαζύγιο διαταράσσονται οι σχέσεις μεταξύ γονέων και παιδιών, ενώ οι συνεχιζόμενες διχόνοιες ανάμεσα στους πρώην συζύγους, οι τυχούσες οικονομικές δυσκολίες, η αστάθεια, η αλλαγή περιβάλλοντος και ένα σωρό άλλα αρνητικά συμβάντα δύνανται να προκαλέσουν έντονες μεταβολές συναισθημάτων που τα παιδιά δυσκολεύονται να διαχειριστούν. Επίσης, σύνηθες είναι το φαινόμενο οι γονείς να αποκτούν νέους συντρόφους, αλλά σπανίως δημιουργούνται καλές σχέσεις με τα τέκνα προηγούμενων γάμων και έτσι πέφτουν σε δυσμένεια. Η εκδήλωση τώρα των ψυχικών προβλημάτων διαφέρει από παιδί σε παιδί, αλλά σε γενικές γραμμές μπορεί να παρουσιάσουν πτώσεις στις ακαδημαϊκές τους επιδόσεις, υψηλότερο κίνδυνο καταχρήσεως ουσιών, μεγαλύτερες πιθανότητες να πάρουν διαζύγιο, μικρότερες πιθανότητες να θελήσουν να τεκνοποιήσουν τα ίδια ή δυσκολίες στις μελλοντικές τους σχέσεις, διότι το παράδειγμα των γονέων ίσως επηρεάσει τις πεποιθήσεις και τη στάση τους για το γάμο ή για τη σταθερότητα των ανθρωπίνων σχέσεων, έτσι ώστε να φοβούνται τη δέσμευση ή να δυνατούν να εμπιστευτούν τους άλλους ανθρώπους. Τα παραπάνω οδηγούν σε αυξημένα επίπεδα άγχους που με τον καιρό φέρνουν μέχρι και προβλήματα υγείας ή και μείωση της διάρκειας της ζωής. Οπότε, συμπερασματικά, μπορούμε να πούμε πως τα διαζύγια σε πολλές περιπτώσεις βλάπτουν την υγεία και τις ανθρώπινες σχέσεις και είναι επιζήμια για την κοινωνία. Ίσως να μην είναι το και τόσο υπερβολικό που στο παρελθόν θεωρούν το σκανδαλώδη. Όσο τα διαζύγια συνεχίζουν να αυξάνονται, τόσο περισσότερα παιδιά πλήττονται. Μόνο σε ένα έτος το 2017 στην Ελλάδα εκδόθηκαν 19.190 διαζύγια και 25.025 τέκνα εκτέθηκαν στους κινδύνους που αναλύσαμε, από τα οποία τα 16.103 ήσαν ανήλικα. Σκοπός μου δεν είναι να κατακρινώ τα ζευγάρια που παίρνουν την απόφαση να πάρουν διαφορετικούς δρόμους, ούτε να δημιουργήσω τύψεις σε κανέναν. Ήθελα απλώς να φέρω στο φως κάποια στοιχεία, γιατί πιστεύω πως μόνο με τη γνώση του προβλήματος μπορούμε να κάνουμε κάτι για να καλυτερεύσουμε και να αλλάξουμε την κατάσταση.
Όπως φαίνεται από τα στατιστικά δεδομένα, το πρόβλημα που συζητήσαμε δεν αφορά μικρό μέρος του πληθυσμού για να αποδώσουμε τις ευθύνες σε μεμονωμένα άτομα, ούτε παρουσιάστηκε εξέφνης. Έγινε σταδιακά. Οι κυβερνώντες είχαν στη διάθεσή τους πάρα πολύ χρόνο και τεράστια ευθύνη για να το διακριβώσουν και να το λύσουν, αλλά αντί αυτού το αγνόησαν και το επιδίνωσαν με τις διάφορες πολιτικές που ακολούθησαν και ακολουθούν μέχρι σήμερα, επιτρέποντάς του να μεταδίδεται σαν ιός από το ένα κράτος στο άλλο στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Το παράδειγμα της Ουγγαρίας αποδεικνύει πως τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η κοινωνία είναι επιλύσιμα από το κράτος, κάνοντας έτσι προφανή την γύμνια των δικών μας πολιτικών, οι οποίοι σχεδόν όλοι εγωιστές όντες νοιάζονται μονάχα για την θέση και τον μισθό τους και ακολουθούν σε αυτό αλλά και σε άλλα θέματα την προδοτική στάση της αδιαφορίας ή το έγκλημα της εσχάτης προδοσίας κατά της τιμής, της ασφάλειας και της ανεξαρτησίας της πατρίδος μας. Τέλος, από όσα αναφέρθηκαν, είναι ανάγκη να συνειδητοποιήσετε και να θυμάστε το εξής. Το θέμα αυτό είναι αμιγώς πολιτικό και όχι κοινωνικό, αφού οι κοινωνικές συνθήκες επηρεάζονται και κυριολεκτικώς διαμορφώνονται από το κρατούν πολιτικό σύστημα. Σύστημα το οποίο σήμερα ακολουθεί μια δολία αντεθνική πολιτική και καταφέρνει συνεχή χτυπήματα κατά της εθνικής συνοχής και ακόμη και της υπάρξεως του ελληνικού έθνους.